Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Τι βλέπετε εδώ? Φασόλια, κρεμμύδι, καρότο, σέλινο, ελαιόλαδο. Τι θα κάνω? Σωστά, φασολάδα, εθνικό φαγητό. Φασολάδα όλοι ξέρουμε να κάνουμε. Σιγά το πράγμα. Αλλά εγώ θέλω να σας την κάνω σήμερα γιορτινή. Μπορείτε κάλλιστα να τη σερβίρετε και Κυριακή, στο κυριακάτικο τραπέζι σας. Για πάμε. Πρέπει πρώτα να μουλιάσουμε τα φασόλια. Αυτό θα πάρει σίγουρα 8 ώρες. Γι' αυτό τα αφήνουμε όλη νύχτα στο νερό. Θα τα βάλουμε σε μια κατσαρόλα και θα τα σκεπάσουμε με νερό. Μπόλικο νερό να έχουν να φουσκώνουν. Η συνέχεια αύριο. Το καρότο σε ροδέλες. Τώρα καρότο και σέλινο όσο θέλετε. Αν κάτι δεν το τρώτε μην το βάζετε. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι σε μέγεθος που θέλουμε. Άλλος το θέλει πολύ ψηλό, άλλος το θέλει μέτριο. Εγώ το θέλω μέτριο. Τα μουλιασμένα φασόλια θα τα ρίξουμε στην κατσαρόλα αφού τα έχουμε στραγγίσει. Τα έχουμε ψάξει μήπως έχει μέσα κανένα πετραδάκι ή τίποτε άλλο πράγμα που δεν θέλουμε να φάμε και θα τα σκεπάσουμε με νερό. Θα τα βάλουμε να πάρουν μία βράση σε έντονη φωτιά και το πρώτο νερό θα το ρίξουμε. Πολλοί δεν το ρίχνουν, κανονίστε μόνοι σας. Θα τη βράσω στα ξύλα. Ώσπου να φουντώσει λίγο η φωτιά, θα σου βλύσω και μία ρέγγα. Το άρωμα από το λίπος της ρέγγας που στάζει και καίγεται στη φωτιά σου τρυπάει τη μύτη. Έτοιμη η ρέγγα. Αφού πάρουν μία βράση σε δυνατή φωτιά, θα χύσω το πρώτο νερό. Τα ξανασκεπάζω με νερό και προσθέτω όλα τα υλικά εκτός το αλάτι.
Σε αυτή τη φάση θα προσθέσω το μισό ελαιόλαδο. Το υπόλοιπο προς το τέλος. Λίγο νεράκι ακόμη, ίσα να τα σκεπάζει. Κλείνω το καπάκι και τα αφήνω να βράσουν σε χαμηλή φωτιά ώσπου να μαλακώσουν. Ανάλογα με το πόσο βραστερά είναι τα φασόλια, μπορεί να πάρει και 2 ώρες. Να μην κάνουμε και φρέσκο ψωμάκι με τη φασολάδα, είναι δυνατόν? Λοιπόν, έχει φουσκώσει μια χαρά. Τη συνταγή για το ψωμί θα τη βρείτε στο link που θα σας δείξω πιο πάνω εκεί δεξιά. Είναι το κλασικό. Πως και τι μαστίχα έγινε. Τι ωραία που φούσκωσε. Θα το μοιράσω στα 3. Έτοιμα, τα σκεπάζουμε για 10 λεπτά, να πάρω μια ανάσα. Στο μεταξύ θα ελέγξουμε τα φασόλια και άμα χρειαστεί θα προσθέσουμε λίγο νεράκι ακόμη, κατά προτίμηση ζεστό. Καυτό το έβγαλα από τους 230 βαθμούς. Έχουν μείνει ακριβώς 12 λεπτά. Θα ρίξουμε εδώ λίγο αλευράκι και χωρίς πολλά το ρίχνουμε μέσα στη γάστρα. Λοιπόν, εδώ έχω ετοιμάσει κάτι μπαλάκια. Λίγο θα το βρέξω εδώ για να το κολλήσω το μπαλάκι εκεί πάνω και λίγο από εδώ έτσι για να κολλήσει καλά. Το κεντράρω, αλευρώνω και το καπακώνω και πάει για το φούρνο. Σκέπασμα και πάμε για ψήσιμο. Τα φασόλια βράζουν εδώ και 1 ώρα. Έχουν μαλακώσει αρκετά. Τώρα θα προσθέσω το αλάτι. Συνεχίζω με το βράσιμο σε πολύ χαμηλή φωτιά. Ελέγχουμε την πρόοδο. Θέλουν ακόμη. Στο μεταξύ ξεφουρνίζω το ψωμάκι. Μοσχοβόλησε ο τόπος. Θα τα τοποθετήσω πάνω σε σχάρα και θα τα σκεπάσω με μία πετσετούλα. Προς το τέλος του βρασμού θα προσθέσω και το υπόλοιπο ελαιόλαδο.
Αφού πάρουν άλλη μία μικρή βράση, τα κατεβάζω και τα αφήνω δίπλα στη φωτιά να ξεκουραστούν. Έτοιμη η φασολάδα, έτοιμη. Όσο περισσότερο μένουν, τόσο θα χυλώσουν και θα δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους. Κράτς, κράτς. Θα το αδειάσουμε με ένα κουτάλι. Την ψύχα θα τη φάμε άλλη φορά. Έτσι. Πω. Τι έχει να γίνει. Βούριος ύπος. Να και ένα κρεμμύδι στο μπιχτό. Για να σερβίρουμε μια φασολάδα. Πω. Χύλωμα λες, χύλωμα. Παρακαλώ. Πω. Καλά, τι φασολάδα γιορτινή είναι αυτή. Ρίξουμε λίγη ριγανούλα, όποιος θέλει. Έτσι. Αν αυτό δεν είναι γιορτινό τραπέζι, ποιο είναι? Λοιπόν, σας καλώ για φαγητό την Κυριακή με φασολάδα. Θα πιούμε και μια ρετσίνα. Το μενού έχει, πέραν από τη φασολάδα βρασμένη στα ξύλα, έχει γάβρο μαρινάτο, ρέγγα, καπνιστή, τσουρουφλισμένη, τουρσί ντομάτα, τουρσί ντολμαδάκι. Θα σας βάλω τα link για το γάβρο μαρινάτο, για την ντομάτα τουρσί, για το ντολμαδάκι τουρσί, κάτω από το βίντεο στις πληροφορίες. Το ψωμάκι, φυσικά θα σας βάλω και αυτό το link, είναι το ψωμάκι που έχει κάνει πάνω από 500.000 προβολές. Πάμε λοιπόν ένα ποτηράκι στην υγειά μας. Να είμαστε καλά. Επειδή σας έχω τραπέζι, δεν θα φάω σήμερα όπως τις άλλες φορές. Μόνο μια δοκιμή θα κάνω, να δω πόσο χυλωμένα και πόσο ωραία έχουν βράσει τα φασόλια. Φυσικά τώρα φασόλια χωρίς κρεμμύδι δεν γίνεται. Καλά, όχι ότι έχουν χυλώσει. Καρότο, σέλινο. Εκτός κάμερας έριξα μέσα και μια σκελίδα σκόρδο όσο βράζανε, έτσι για λίγο άρωμα. Γεύσεις και τη Ελλάδα έχουν μεγαλώσει γενιές και γενιές με φασολάδα, αλλά σας είπα αυτή είναι κυριακάτικη, σερβιρισμένη μέσα στα ψωμάκια. Είπα μόνο δοκιμή θα κάνω, αλλά δεν σταματάω. Και αυτή η καρδιά του κρεμμυδιού, άλλο πράγμα. Εγώ την Κυριακή στις 2 η ώρα τρώω, κανονίστε. Γεια μας φίλοι μου. Τα δεν τα αγγίζω,
Όπως είναι, σας περιμένω.